Μεγάλη κουβέντα γίνεται για τη Χούντα Μητσοτάκη και για τη ροπή αυτής της κυβέρνησης προς την έμπρακτη κατάργηση της αστικής δημοκρατίας. Σε κάποιους αυτό ακούγεται παράλογο, άλλοι επιμένουν και στις δύο πλευρές βέβαια παίζει πολιτική ιδιοτέλεια, συμπολιτευτική ή αντιπολιτευτική, αλλά το ερώτημα πλανάται και σε αυτή την εκπομπή θα επιχειρήσω να το απαντήσω και με ένα ναι ή όχι, αλλά και με μια ποσοτικοποίηση. Δηλαδή, το πόσο Χούντα είναι η Νέα Δημοκρατία, τώρα μάλιστα που κλείνει και 7 ετία και μπορούμε να συγκρίνουμε ίδιες ποσότητες χρόνου στην εξουσία με τη Χούντα των συνταγματαρχών. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται να χρησιμοποιήσω ένα χουντόμετρο που θα αποτυπώσει με αριθμούς τη σύγκριση των δύο καθεστώτων. Θα το κάνω ως εξής. Κάθε καθεστώς θα βαθμολογηθεί σε μια σειρά κατηγορίες που καθορίζουν, κατά τη γνώμη μου, τις διαφορές ανάμεσα σε μια σε εισαγωγικά ιδανική αστική δημοκρατία, στην οποία αντιστοιχεί το 0, και σε μια σε εισαγωγικά πάλι απόλυτη δικτατορία, στην οποία αντιστοιχεί το 100. Μεγάλη κουβέντα γίνεται για τη Χούντα Μητσοτάκη και για τη ροπή αυτής της κυβέρνησης προς την έμπρακτη κατάργηση της αστικής δημοκρατίας. Σε κάποιους αυτό ακούγεται παράλογο, άλλοι επιμένουν και στις δύο πλευρές βέβαια παίζει πολιτική ιδιοτέλεια, συμπολιτευτική ή αντιπολιτευτική, αλλά το ερώτημα πλανάται και σε αυτή την εκπομπή θα επιχειρήσω να το απαντήσω και με ένα ναι ή όχι, αλλά και με μια ποσοτικοποίηση. Δηλαδή, το πόσο Χούντα είναι η Νέα Δημοκρατία, τώρα μάλιστα που κλείνει και 7 ετία και μπορούμε να συγκρίνουμε ίδιες ποσότητες χρόνου στην εξουσία με τη Χούντα των συνταγματαρχών. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται να χρησιμοποιήσω ένα χουντόμετρο που θα αποτυπώσει με αριθμούς τη σύγκριση των δύο καθεστώτων. Θα το κάνω ως εξής. Κάθε καθεστώς θα βαθμολογηθεί σε μια σειρά κατηγορίες που καθορίζουν, κατά τη γνώμη μου, τις διαφορές ανάμεσα σε μια σε εισαγωγικά ιδανική αστική δημοκρατία, στην οποία αντιστοιχεί το 0, και σε μια σε εισαγωγικά πάλι απόλυτη δικτατορία, στην οποία αντιστοιχεί το 100.